ευχαριστώ. Τώρα δηλαδή μπορώ να σου το κόσμο. Τι να κάνω. Όχι, Σεβασμιότατε, χρόνια πολλά, τα είπατε όλα. Αξιότιμε κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Υπουργοί, κύριε Γενική Γραμματέα της Κυβέρνησης, συνάδελφοι, κύριοι βουλευτές, πολίτες Σπάρου, αγαπητοί εργαζόμενοι και προσκεκλημένοι, σας ευχαριστούμε για την ανταπόκρισή σας στα εγγένεια του νέου αεροδρομίου. Του νέου αεροδρομίου και στην τελετή εγγενείων που έχουν κληθεί όλοι οι βουλευτές, οι τοπικοί άρχοντες, τέος και νυν και κυρίως οι πολίτες. Θα ήθελα να ξαναπώ ό,τι δηλώνουμε στα πολλά έργα που εγκαινιάζουμε τους τελευταίους μήνες. Για εμάς τα έργα υποδομών δεν ανήκουν σε καμία κυβέρνηση, σε κανένα υπουργό, περιφερειάρχη ή δήμαρχο, ανήκουν στους πολίτες που τα πληρώνουν και που τα χρησιμοποιούν. Εμείς κρινόμαστε για την αποτελεσματικότητα, την ποιότητα, την νομιμότητα και το κόστος των έργων που πληρώνουν οι πολίτες. Θα ήθελα να σας ενημερώσω για το έργο από τη φάση που το παραλάβαμε. Υπήρχε ένας αεροδιάδρομος χωρίς υποδομές και χωρίς δίκτυα, ένα νησί και μια κοινωνία που σύσσωμη για χρόνια ζητούσε την ολοκλήρωση και τη λειτουργία του έργου. Οι προτινόμενες λύσεις που υπήρχαν τότε ήταν να γίνουν πρόχειρες κατασκευές, λιώμενες, για να μπορέσει να λειτουργήσει το αεροδρόμιο. Δεν συμφωνήσαμε με αυτές τις λύσεις. Δεν υπήρχαν χρήματα για το έργο και σπαταλούσαμε 47 εκατομμύρια το χρόνο σε άγονες, αλλά και σε γόνιμες γραμμές των αερομεταφορών. Τα 4 με 4,5 από αυτά τα εκατομμύρια δίνονταν στην άγονη γραμμή Αθήνα-Πάρος. Στη διαπραγμάτευση για την εξάμηνη παράταση της σύμφωνης για τις άγονες γραμμές, ζητήσαμε τη συνδρομή της Olympic Air για την κατασκευή του κτηρίου και των υποδομών, προκειμένου να λειτουργήσει το νέο αεροδρόμιο. Και προφανώς η τοπική κοινωνία, με την αναπτυξιακή που είχε κάνει, πίεζε συνεχώς για την ολοκλήρωση του έργου. Καταλαβαίνουμε γιατί με τόση ένταση κάποιοι από την αντιπολίτευση λασπολογούν και για την τελετή των εγγενείων και για το αεροδρόμιο. Δεν θα τους ακολουθήσουμε, δεν ανήκει στον πολιτικό πολιτισμό μας. Είναι όμως άξιο να πούμε ότι από τα 47 εκατομμύρια που δίναμε στις άγονες γραμμές, με το νέο διαγωνισμό πέφτουν κάτω από τα 10 και με αυτά τα 37 εκατομμύρια το χρόνο μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε για παροχές στην νησιωτική Ελλάδα σε έργα που θα συμπληρώσουν τις υποδομές και την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους πολίτες της Πάρου που έχουν συνδράμει με τη στάση τους και τις δωρεές τους, μικρές ή μεγάλες, από 1 ευρώ μέχρι χιλιάδες ευρώ, στην κατασκευή του αεροδρομίου και στην ολοκλήρωσή του. Θα ήθελα να ευχαριστήσω διαχρονικά τους δημάρχους, τους υπουργούς και τα στελέχη της πολιτείας που συνέβαλαν για την ολοκλήρωση του αεροδρομίου και να τους αναφέρω. Τους δημάρχους Κώστα Αργουζή, που ήταν και ο θεμελιωτής του νέου αεροδρομίου, το Γιάννη το Ραγκούση, το Χρήστο τον Βλαχογιάννη και το σημερινό δήμαρχο. Να τιμήσουμε επίσης για τη συνεισφορά τους τους υπουργούς, τον κύριο Αλόγο Σκούφη και την κυρία Παπαζόη και τον βουλευτή Λεβογιάννη, και να ευχαριστήσουμε επίσης τα στελέχη της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, τα στελέχη του Υπουργείου, τους συναδέλφους μηχανικούς που συνέβαλαν και για την κατασκευή και για την ολοκλήρωση του έργου.
Είναι μια μέρα χαράς για τους πολίτες της Πάρου και των Κυκλάδων και της χώρας. Είναι υπόδειγμα ένα έργο που έγινε σε καιρό κρίσης, χωρίς να υπάρχουν χρήματα, από την τοπική κοινωνία και μια εταιρεία που κλήθηκε πραγματικά να συμβάλλει στην ολοκλήρωσή του. Είναι ένα υπόδειγμα και ένα παράδειγμα για τις μελλοντικές κυβερνήσεις για να κινητοποιήσουν και να ζητούν από τους πολίτες τη συνδρομή τους και από τις εταιρείες για την ολοκλήρωση αναπτυξιακών και κοινωνικών έργων υποδομής όταν περνάμε σε τέτοιες εποχές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Olympic Air, που είναι ο βασικός δωρητής των κτηριακών υποδομών και των έργων υποδομής ολοκλήρωσης. Να καλέσω τον εκπρόσωπό της, τον κύριο Βασιλάκη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ.